Για δες. Παίρνει στο PDF, το βάζεις αυτό εδώ το site. Μπορείς να κάνεις μέχρι 10.000 χαρακτήρες το μήνα. Λέει ότι άμα πληρώσεις κι άλλα μπορείς ακόμα και να φτιάξεις φωνή. Create μέχρι 10 custom voice. Δεν ξέρω πώς ακριβώς δουλεύει. Τέλος πάντων. Για ακού. Με αυτό προσεγγίζουμε περισσότερο τη ρίζα του αποπροσανατολισμού, ενώ ταυτόχρονα διδασκόμαστε πράγματα που ισχύουν και πέραν της Μέσης Ανατολής. Μια δυσλειτουργία στην ψυχή της δυτικής πολιτικής είχε πείσει τους ανθρώπους πως οι δικτατορίες μπορούν να είναι σταθερές και βιώσιμες, κάτι που αμφισβητεί ευθέως το 2 αιώνων δόγμα, το οποίο ταυτίζει τον καπιταλισμό με την ελευθερία. Τίποτα από αυτά όμως δεν εξηγεί το μέγεθος του αποπροσανατολισμού. Κάποιο συστατικό στο πνευματικό κοκτέιλ που καταναλώνουμε προκαλεί την καθολική ατροφία της διορατικότητάς μας. Η αδιαφορία για θέματα που άπτονται ταξικών ζητημάτων, η μονοδιάστατη λογική αυτών που επαγγέλλονται αραβιστές και η ανεξέλεγκτη ιδιοτέλεια έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην παραπλάνηση της δεξιάς. Αποπροσανατολισμένη όμως ήταν και η αριστερά. Το βασικό πρόβλημα εκφράστηκε με σαφήνεια από τον στοχαστή Φρέντρικ Τζέιμσον το 2003. Είναι πιο εύκολο να φανταστούμε το τέλος του κόσμου παρά το τέλος του καπιταλισμού. Και πώς μου τα έχεις πει ότι από τη μία θα έχουμε ανάπτυξη των παραγωγικών δυνατοτήτων και από την άλλη δεν θα μπορεί ο κεντρικός μηχανισμός να ενσωματώσει ζωές που δεν έχουν αξία. Και συζητάμε για αυτό το Σαββατοκύριακο αν θα έχουμε γένωση της Γάζας με 2,5 εκατομμύρια κόσμου. Άρρωστα πράγματα.